Σήμερα κοπέλες και κοπέλια θα δοκιμάσω ή μάλλον θα δοκιμάσουμε μαζί τα λοκούμια από τον Μπαχάρη. Τσίνα που πήραμε στο Παναήρι στην Ορμήθκια. Εν αλήθεια βγαλάλω. Τα λοκούμια που τον Μπαχάρη. Ένα προς ένα για να μπορέσουμε να εκφέρουμε γνώμη, διότι ερωτήσετε με και δεν ξέρω, μόνο για ένα που δοκίμασα δεν μπορούσα να εκφέρω γνώμη. Έτσι τώρα και να πάει θα εκφέρουμε γνώμη για όλα από το φίλο μας στον Μπαχάρη. Αν ναι, ναι, όχι μάνα μου ρε, είναι αλήθεια που θα λέω. Τούτον παιδιά εμένα μου πολύ άρεσε. Οι δικές μου προτιμήσεις δεν ήταν για τούτο. Τούτον και τούτον εν τέλεια. Αλήθεια που θα λέω. Απλά η άποψή μου είναι να γράφει ο κύριος Γιάννης πάνω στο κουτί τούτο τα γεύσεις ένωση. Αν ναι, όχι μάνα μου ρε. Είναι αλήθεια που θα λέω.